Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα βρισκόμαστε στο ποδοχώρι της Καβάλας και ήρθαμε να συναντήσουμε τον κύριο Μιλονόπουλο Γιώργο, ο οποίος κάθεται ακριβώς δίπλα μου. Καλησπέρα Γιώργο, καλώς σε βρήκαμε. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Επιτέλους βρήκαμε το ποδοχώρι. Να πω στους φίλους τηλεθεατές ότι 3 ώρες ήμασταν καθοδόν από Θεσσαλονίκη. Φταίς εσύ. Φταίω εγώ. Φταίμε εμείς που χάσαμε τον δρόμο, αλλά εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, σήμερα βρισκόμαστε εδώ στο ποδοχώρι, αν και η δική σου καταγωγή είναι από το Ορφάνι του νομού Καβάλας. Του νομού Καβάλας, του πρώην ίδιου Δήμου, Δήμου Ορφανού. Ανήκαμε και το ποδοχώρι και το Ορφάνι. Τώρα είμαστε στην περιφέρεια Παγκαίου. Μάλιστα. Σήμερα όμως βρισκόμαστε στο ποδοχώρι, είναι το δίπλα χωριό. Είναι 15 χιλιόμετρα από το χωριό μου. Στο οποίο σήμερα εσύ εδώ βράζεις τσίπουρα. Ναι, βράζω τσίπουρα. Λίγο αργά, αλλά εντάξει, τα βράζω. Λίγο αργά, διότι περίμενες και εμάς, γι' αυτό το λόγο. Καταρχάς θέλω να ρωτήσω, βράζεις κόκκινα σταφύλια σήμερα. Βράζω κοστάφυλλα, μερλό. Έχω ήδη τραβήξει το κρασί από αυτά, έμεινε λίγο κρασί μέσα με τα τσάμπουρα και βράζω. Αυτά βράζω. Θα βράζουμε εδώ όλο το βράδυ. Πες μου λίγα λόγια για τη διαδικασία. Γίνονται δύο βράσεις. Μια πρώτη βράση και μια μετάβραση. Η πρώτη βράση κρατάει περίπου μία μισή ώρα. Μία μισή ώρα το βαρέλι παίρνει 150 κιλά, 180 λίτρα. Κρατάει μία μισή ώρα κάθε βράση. Η μετάβραση κρατάει 3 με 4 ώρες. Δηλαδή έχω περίπου 1 τόνο σταφύλια, είναι 7 καζανιές. 7 καζανιές θα μας πάει 10 ώρες και άλλες 3-4 ώρες θα πάει η μετάβραση. Μια μετάβραση γίνεται. Θα βράσουμε δηλαδή όλα σήμερα. Μέχρι αύριο το πρωί, ναι. Μέχρι αύριο το πρωί, ναι. Μάλιστα. Θα ήθελα να πούμε λίγα λόγια για τον τόπο καταγωγής σου, για το Ορφάνι. Θα ήθελα να μου πεις πόσους κατοίκους έχει, με τι ασχολούνται οι κάτοικοι. Το χωριό μου έχει περίπου 700 κατοίκους. Η κύρια απασχόληση είναι με η αγροτική απασχόληση. Κατά το πλήστον έχουν σαν παραγωγές η ελιά, η πράσινη ελιά, η βρώσιμη ελιά και τα αμπέλια, τα επιτραπέζια αμπέλια, σουλτανίνας και μετά καραστάφυλλα λίγα. Έχουμε και λίγα αμύγδαλα, λίγα σιτάρια, ακτινίδια, διάφορα, αλλά η κύρια απασχόληση είναι ελιές και αμπέλια. Εσύ λοιπόν είσαι ένας κλασικός αγρότης. Ναι. Έτσι, εδώ και πόσα χρόνια ασχολείσαι? 45. Λοιπόν, σε έναν άντρα επιτρέπεται να ρωτάμε την ηλικία του, οπότε ήταν από τους γονείς δηλαδή. Πήρα το επάγγελμα, τα χωράφια, όλα και είδα μια υποδομή και τη συνέχισα. Όση ώρα εμείς μιλάμε, βλέπω πίσω ότι το αρνάκι έχουμε στη σούβλα. Κατσίκι. Το κατσικάκι λιγοστεύει. Η πέτσα έχει φύγει. Το μισό πάει τώρα κατσίκι. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε το κατσικάκι από τη σούβλα και να πάμε μέσα, γιατί μέσα γίνεται ένα μουχαμπέτι. Ποιους έχουμε παρέα μας? Έχουμε μαζί μας τον Κυριάκο τον Καλιοτζίδη. Τον αδερφό του Μιχάλη Καλιοτζίδη. Και τον Θόδωρο που τραγουδάει. Και τον Χρήστο Καραγιαννίδη που παίζει ταούλη. Τα οποία παιδιά είναι από την Καβάλα. Ο Χρήστος Καραγιαννίδης είναι από το χωριό μου, τα άλλα 2 παιδιά είναι από Καβάλα. Και από το Διπόταμο συγκεκριμένα, από εκεί που είναι και ο Μιχάλης Καλιοτζίδης. Ωραία. Οπότε πάμε, βγάζουμε το κατσίκι από τη φωτιά, πάμε μέσα να χορέψουμε. Ναι, θα κάνουμε το μουχαμπέτι, να συνεχίσουμε. Ναι.